Welcome everyone to this evening's lecture by Nikos Georgiadis. I'm sure probably all of you here know him already, so not much of an introduction is necessary. He will speak on Nordic crime fiction, or more specifically Norwegian crime fiction. It is interesting for us that Norwegian novelists are really getting more and more noticed abroad, and only the last year we have launched translations by Maja Lunde, Carlo Wiknausgaard is on the books, Knut Ødegaard, and Norway has also been the main country in the Frankfurt Buchmesse, and so this probably means even more are coming. We have also had a visit, also within the last year approximately, by another Norwegian novelist, Ulrik Bakksunde, who has written written his novel as a kind of paraphrase over Homer's Iliad, or more the relationship between Homer and Penelope, and maybe will this come out in translation as well. But back to tonight's topic, Greek readers have clearly become very interested in Nordic crime fiction, and we also co-organized with the other institutes and embassies last year, a big event around this, which was also very well attended. And I gather it is somehow in the aftermath of this, that the idea of a lecture here also focusing more on Norwegian work came up. Just as a little introduction, Mr. Georgiadis holds a PhD in Sociology of Education and Education Policy from the University of Athens. He has taught in the Greek state upper secondary education, and also as an adjunct lecturer at the University of Thessaly and in the University of Athens. He has published a book on Nordic crime fiction, aspects of society and politics, and he is working on his second book now, a guide to Nordic crime fiction that will come out next year. And it is interesting also for, you know, this is primarily an academic institute, and it is interesting from this perspective that Mr. Georgiadis does not come to Nordic crime fiction and Norwegian crime fiction from studies in literature, but from studies in sociology. So we are looking forward to hearing what you have to contribute from this more sociological perspective. The floor is yours. Θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω τους διοργανωτές της εκδήλωσης, το Νορβηγικό Ινστιτούτο που μας φιλοξενεί σήμερα και την Νορβηγική Πρεσβεία και βεβαίως να ευχαριστήσω και εσάς που είστε εδώ και επιλέξατε να περάσετε κάποια ώρα εδώ μαζί μας ακούγοντας για την Νορβηγική Αστυνομική Λογοτεχνία. Ξεκινάμε από την αρχή, από την άκρη κινήματος. Τα πρώτα ίχνη αυτού που αποκαλούμε σήμερα αστυνομική λογοτεχνία εμφανίζονται στην Νορβηγία πριν από τα μέσα του 19ου αιώνα. Το 1839 εκδόθηκε το «Ο φόνος του μηχανικού Ρούλφσεν» του Μάουριτς Χάνσεν, που θεωρείται ως το πρώτο αστυνομικό αφήγημα στη χώρα. Στις αρχές της δεκαετίας του 1840, η Χούγκο Σβάρτς έγραψε δύο μυθιστορήματα με παράνομους έρωτες, απαγωγές και φόνους, πιθανότατα εμπνευσμένη από τον Χάνσεν. Αυτά τα πρώτα δείγματα παρουσιάζονται σε μια εποχή που σημαδεύεται για τη χώρα από σημαντικές πολιτικοκοινωνικές και πολιτισμικές εξελίξεις. Αφύπνιση εθνικής συνείδησης και εμφάνιση εθνικισμού κατά τις αρχές του 19ου αιώνα, ίδρυση πανεπιστημίου στην Χριστιανία, το σημερινό Όσλο, το 1811, αρχή μιας νέας περιόδου για την εθνική λογοτεχνία, και ανεξαρτητοποίηση των συγγραφέων από την τυπική δανονορβηγική παράδοση και προσπάθεια δημιουργίας μιας καθαρής, σε
εισαγωγικά νορβηγικής γλώσσας σε αντικατάσταση της δανονορβηγικής σκηνής. Ωστόσο, παρά την πρώιμη αρχή, η παραγωγή αστυνομικών μυθιστορημάτων αποτελεί σχετικά σπάνιο φαινόμενο τα επόμενα χρόνια. Ο Χάνσεν απευθυνόταν σε ένα μικρό μορφωμένο κοινό και μετά το θάνατό του δεν ασχολήθηκαν με το αστυνομικό άλλοι συγγραφείς, αν και από τα μυθιστορήματα της εποχής δεν έλειπαν οι φόνοι. Δεκαετίες του 1910 και του 1920, η πρώτη χρυσή εποχή. Η ιστορία της νορβηγικής αστυνομικής λογοτεχνίας ουσιαστικά αρχίζει το 1897 όταν εκδίδεται το βιβλίο «Οι περιπέτειες» του Καρλ Μόνκ, του Φρέντρικ Βίλερ, λογοτεχνικό ψευδώνυμο του Κρίστιαν Σπάρε, αξιωματικού του ναυτικού και κατόπιν πολιτικού. Στις αρχές του 20ου αιώνα έχουν ήδη μεταφραστεί και κυκλοφορήσει ευρέως και στην Νορβηγία έργα των πρωτοπόρων της αστυνομικής λογοτεχνίας, όπως του Wilkie Collins και του Conan Doyle. Με μεγάλη απήχηση, ιδιαίτερα στη γρήγορα αναπτυσσόμενη μεσαία τάξη, ενώ έχει αυξηθεί και το αναγνωστικό κοινό από την εργατική τάξη. Οι τεχνολογικές ανακαλύψεις, η ατμομηχανή, το ηλεκτρικό ρεύμα, το τηλέφωνο έχουν μεταμορφώσει τη χώρα και το Όσλο έχει εξελιχθεί σε μία μικρή μητρόπολη από την οποία δεν λείπει ο υπόκοσμος. Ο κορυφαίος συγγραφέας της εποχής ήταν ο Στάιν Ρίβερτον, λογοτεχνικό ψευδώνυμο του Σβεν Έλβεσταν, ο πρώτος σημαντικός της νορβηγικής αστυνομικής λογοτεχνίας. Το πρώτο βιβλίο του εκδόθηκε το 1902 και σε 30 χρόνια έγραψε σχεδόν 100 αστυνομικά αφηγήματα. Το 1909 κυκλοφόρησε το πιο γνωστό έργο του, το θρίλερ «Η σιδερένη άμαξα», το οποίο θεωρείται ακόμα ως ένα από τα κλασικά της νορβηγικής αστυνομικής λογοτεχνίας. Τα βιβλία του γνώρισαν μεγάλη επιτυχία και εκτός Νορβηγίας και μεταφράστηκαν σε 17 γλώσσες. Άλλοι γνωστοί συγγραφείς αυτής της περίοδου είναι ο Ρίχτερ Φρίχ, που έγραψε πολλά βιβλία, γύρω στα 20 από τα οποία έχουν χαρακτηριστεί ως βία και ρατσιστικά θρίλερ περιπέτειας, και ο Έιουλφ Γκραν, ενεργός ναζί για ένα διάστημα κατά την περίοδο της κατοχής, τα έργα του οποίου ήταν ξεκάθαρα αντισημιτικά και αντικομμουνιστικά. Η οικονομική κρίση και η αναταραχή κατά τον Μεσοπόλεμο, σε συνδυασμό με την ποτοαπαγόρευση, είχαμε και στην Ουγγαρία ποτοαπαγόρευση, τη συνεπακόλουθη εμφάνιση του οργανωμένου εγκλήματος για πρώτη φορά στη χώρα, αλλά και την εικόνα του λαθρευτόρου ποτών ως λαϊκού ήρωα, είχαν ως αποτέλεσμα την κρίση εμπιστοσύνης στους κοινωνικούς θεσμούς και στις καθιερωμένες αντιλήψεις περί καλού και κακού. Για αυτούς τους λόγους, φαίνεται να αναπτύσσεται η αντίληψη ότι κάποιοι δικαιούνται να παίρνουν τον νόμο στα χέρια τους, κάτι που αποτυπώνεται και στα μυθιστορήματα της εποχής. Κατά τη δεκαετία του 1930, η νορβηγική αστυνομική λογοτεχνία γίνεται πιο ρεαλιστική για δύο τουλάχιστον λόγους. Καταρχάς, οι ευφυείς ερασιτέχνες ερευνητές και η πολυσύνθετη ανέμακτη πλοκή των μυθιστορημάτων της Βρετανικής Χρυσής Εποχής φαίνεται να μην είναι πια πιστευτά στο νορβηγικό πλαίσιο. Το ίδιο συμβαίνει και με το αμερικανικό αστυνομικό, τον κόσμο του αμερικανικού αστυνομικού, με τους γκάνγστερς, τη διεφθαρμένη αστυνομία και τους σκληρούς δετέκτες. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι εμφανίζονται διάφοροι συγγραφείς οι οποίοι έχουν προσωπική εμπειρία από το αληθινό έγκλημα, είτε ως δράστες είτε ως άνθρωποι του νόμου. Ένας από τους πιο διάσημους είναι ο Γιούνας Λί, ο οποίος χρησιμοποιούσε το ψευδώνυμο Max Mauser. Ο Λί ήταν αστυνομικός διευθυντής, υπηρέτησε στην Ιντερπόλ και το 1936 του είχε ανατεθεί να συνοδεύσει τον Στρότσκι στο ταξίδι του από την Νορβηγία στο Μεξικό. Στη διάρκεια της ναζιστικής κατοχής διατέλεσε υπουργός αστυνομίας στην κυβέρνηση Κουίσλινγκ. Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος και ναζιστική κατοχή, η δεύτερη χρυσή εποχή. Η ναζιστική κατοχή στην Νορβηγία το 1940 έως το 1945 είχε και μία παράδοξη παράπλευρη συνέπεια. Κατά τη διάρκεια της σημειώθηκε σημαντική ανάπτυξη του αστυνομικού μυθιστορήματος. Απλά να αναφέρουμε ότι από το 1940 έως το 1947 κυκλοφόρησαν 140 τίτλοι βιβλίων, ενώ αυξήθηκαν οι δημοσιεύσεις σχετικών αφηγημάτων και σε αστυνομικά περιοδικά και σε λαϊκά έντυπα. Με αποτέλεσμα αυτή η περίοδος να χαρακτηρίζεται ως η δεύτερη χρυσή εποχή της νορβηγικής αστυνομικής λογοτεχνίας. Οι αιτίες για αυτή την εξέλιξη είναι μάλλον απλές. Ο τρόμος,
οι ελλείψεις αγαθών και οι δυσχέρειες που αποτελούσαν μέρος της καθημερινής ζωής δημιουργούσαν την ανάγκη για την έβρεση μιας μορφής διεξόδου, μιας διασκέδασης. Επίσης, η αίσθηση ότι η τάξη θα αποκατασταθεί και η διαβεβαίωση ότι τελικά το καλό θα επικρατήσει, που ήταν χαρακτηριστικά γνωρίσματα του αστυνομικού της εποχής, ασκούσαν μια ιδιαίτερα ισχυρή γοητεία. Τέλος, ίσως η αποδοκιμασία του κατοχικού καθεστώτος προς τα αστυνομικά βιβλία, αλλά και οι αντιναρκωτικές νήξεις που υπήρχαν σε κάποια από αυτά, να αύξαναν τη δημοτικότητά τους. Ένας από τους σημαντικότερους συγγραφείς της περίοδου είναι ο Hans Brückenberg, μέλος της αριστερής πολιτικής κίνησης Mut Dag, ο οποίος πριν από την κατοχή διέφυγε στη Σουηδία για να μην συλληφθεί από τους Γερμανούς. Το πρώτο μυθιστόρημά του, το Τείχος, κυκλοφόρησε το 1936 και είναι ένα συναρπαστικό πολιτικό θρίλερ που εστιάζει το ενδιαφέρον του στις μηχανογραφίες των Ναζί πριν έλθουν στην εξουσία, ενώ παράλληλα εισάγει την ψυχανάλυση ως μέθοδο εξιχνίασης του εγκλήματος. Το δεύτερο βιβλίο του, το θρίλερ «Η ιστορία του Γκόπλουμ», που εκδίδεται το 1941, είναι ίσως το σπουδαιότερο της περίοδου με θέμα την άνοδο του φασισμού. Και τα επόμενα βιβλία του ήταν κυρίως πολιτικά θρίλερ. Το ενδιαφέρον για την ψυχανάλυση είναι χαρακτηριστικό και του Αντρέ Μπιέρκ, τα μυθιστορήματα του οποίου χαρακτηρίζονται από την ατμόσφαιρα τρόμου. Η παραγωγή αστυνομικών συνεχίζεται με μειωμένο όμως ρυθμό και τα πρώτα μεταπολεμικά χρόνια, με σημαντικότερους συγγραφείς τον Άντον Μπάινσετ, αριστερό δημοσιογράφο που είχε φυλακιστεί το 1942, και τον δανονορβηγό Άξελ Σάντε Μόσε, που είχε λάβει μέρος στην αντίσταση και είχε καταφύγει στη Σουηδία. Μετά από τη δεύτερη αυτή χρυσή εποχή, πάμε στις δεκαετίες του 1950 έως 1970, είναι η περίοδος, ας πούμε, της πτώσης. Τη δεκαετία του 50, τρεις γυναίκες προσπαθούν να κρατήσουν ζωντανό το κλασικό αστυνομικό. Οι περισσότερο επιτυχημένοι, ήταν μάλιστα και τυφλοί συγγραφέας, είναι η Έντι Θρόνουμ, η μόνη που ασχολήθηκε με το μυθιστόρημα μυστηρίου που είχε και ψυχολογικά στοιχεία. Οι άλλες δύο ήταν η Γκέρτ Νίγκβιστ, που είχε τιμηθεί με μετάλλιο για τη συμμετοχή της στην αντίσταση, και η Έλα Γκρίφιθς. Ωστόσο, παρά την παρουσία κάποιων συγγραφέων, μερικοί από τους οποίους συνεχίζουν να γράφουν και τις επόμενες δεκαετίες, λίγα χρόνια μετά τον πόλεμο η αστυνομική λογοτεχνία στην Ουγγαρία φαίνεται να βρίσκεται σε τέλμα, κάτι που μπορεί να αποδοθεί σε πολλές αιτίες. Καταρχάς εμφανίστηκαν τα βιβλία τσέπης και έτσι τα μεταφρασμένα έγιναν σημαντικά φθηνότερα από τα πρωτότυπα νορβηγικά μυθιστορήματα. Παράλληλα, τα αμερικανικά western, τόσο στη λογοτεχνία όσο και στην κοινωνία, έγιναν ιδιαίτερα προσφυλή στο ανδρικό αναγνωστικό κοινό, στο οποίο απευθύνονταν κυρίως τα αστυνομικά μυθιστορήματα. Ενώ εμφανίστηκαν και τα comics, καθώς και περιοδικά που ασχολούνταν με αληθινά εγκλήματα. Από την άλλη πλευρά, μετά την κατοχή και τις συνέπειές της που είχε βιώσει η νορβηγική κοινωνία, η αστυνομική μυθοπλασία φαινόταν πολύ αδύναμη σε σύγκριση με τις αληθινές περιπέτειες των μαχητών της αντίστασης, οι οποίες αποτελούσαν το θέμα πολλών βιβλίων και κινηματογραφικών ταινιών. Θα πρέπει ακόμη να σημειωθεί και ένα σημαντικό πρακτικό θέμα, το ότι ήταν πολύ δύσκολο να κάνει κάποιος καριέρα ως συγγραφέας αποκλειστικά αστυνομικής λογοτεχνίας. Γι' αυτό πολλοί νορβηγοί συγγραφείς που ασχολούνταν με το αστυνομικό ασκούσαν και άλλα επαγγέλματα, κυρίως αυτό του δημοσιογράφου. Έτσι, κατά τα μέσα της δεκαετίας του 60, το μέλλον της νορβηγικής αστυνομικής λογοτεχνίας δεν φαίνεται καθόλου φωτεινό. Δεκαετίες 1970 και 1980, η αναγέννηση και η καθιέρωση. Από τις αρχές της δεκαετίας του 70, η χώρα υφίσταται σημαντικές κοινωνικο-οικονομικές αλλαγές. Η οικονομική ανάπτυξη, κυρίως λόγω της εκμετάλλευσης των σημαντικών κοιτασμάτων πετρελαίου, η επέκταση του κράτους πρόνοιας, η γρήγορη αστικοποίηση, η εξωστρέφεια λόγω της επίδρασης των ΜΜΕ, κυρίως της τηλεόρασης, και των ταξιδιών, σε συνδυασμό με άλλα χαρακτηριστικά που συναντώνται σε διαφορετικό βαθμό και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, όπως η πολιτικοποίηση, η εμφάνιση μαζικών κινημάτων και η ανοιχτή κριτική των κοινωνικών ανισοτήτων, διαμορφώνουν την σύγχρονη Νορβηγία.
Αυτές οι αλλαγές και το άνοιγμα στον έξω κόσμο έχουν όμως και άλλες συνέπειες, καθώς η προσαρμογή των ατόμων στις νέες συνθήκες δεν είναι πάντοτε εύκολη, ενώ τα ναρκωτικά και σιγά σιγά το οργανωμένο έγκλημα κάνουν την εμφάνισή τους. Όπως αναφέρει ένας μελετητής ο Νόρμπεργκ, η πραγματικότητα άρχισε να μοιάζει με αστυνομικό μυθιστόρημα. Η αγριότητα και ο φόνος δεν φαίνονταν πια παράδοξα. Ταυτόχρονα, ένα επαναλαμβανόμενο θέμα στα αστυνομικά μυθιστορήματα που εκδίδονται από τη δεκαετία του 70 και μετά είναι η απώλεια της αθωότητας. Πέρα όμως από αυτές τις γενικές εξελίξεις, στο χώρο της αστυνομικής λογοτεχνίας εμφανίζεται μια γενιά συγγραφέων μορφωμένη, πολιτικά ριζοσπαστικοποιημένη και με διεθνή ενδιαφέροντα. Αντίστοιχα, έχει δημιουργηθεί μια νέα αγορά για βιβλία από νέους ανθρώπους που σε μεγάλο μέρος τους ανήκουν στην αριστερά και αποτελούν ένα αναγνωστικό κοινό με μεγάλη όρεξη και μικρότερες οικονομικές δυνατότητες για διάβασμα. Το χαρτόδετο βιβλίο ποιότητας, λίγο μεγαλύτερο και ακριβότερο από τα pocket, έχει φέρει επανάσταση στην αγορά του βιβλίου στα τέλη της δεκαετίας του 1960 και η εκδοτική βιομηχανία αρχίζει να έχει μια ευνοϊκότερη στάση απέναντι στην αστυνομική λογοτεχνία και μεταφράζονται διεθνώς γνωστά ονόματα όπως η Πατρίσια Χάισμιθ και ο Εντ Μακμπέιν. Ο μεγάλος εκδοτικός οίκος Γκίλντενταλ εγκρίνει από το 1967 τη Μαύρη Σειρά, η οποία αρχικά προωθούσε μεταφρασμένα διεθνή κλασικά αστυνομικά και κατά τη δεκαετία του 1970 και νορβηγούς συγγραφείς νέους. Έτσι, οι αναγνώστες μπαίνουν στον πειρασμό να διαβάσουν αστυνομική λογοτεχνία και τελικά πείθονται, ειδικά από συγγραφείς όπως ο Τσάντλερ και η Χεβάλ και ο Βαλέ, ότι αυτό το λογοτεχνικό είδος είναι κάτι περισσότερο από παιχνίδια φόνου της αστικής τάξης, του τύπου της Κρίστη, και ότι αξίζει σοβαρής προσοχής. Πλέον εκδίδονται όχι μόνο παλαιότεροι ξένοι, αλλά και νορβηγοί συγγραφείς και η εγχώρια παραγωγή δεν είναι πια κατώτερη από την εισαγόμενη. Το 1972 ιδρύεται η νορβηγική εταιρεία αστυνομικής λογοτεχνίας, γνωστή και ως Leschi Riverton, από το όνομα του προπάτορα, και καθιερώνεται το ομώνυμο βραβείο, το βραβείο Riverton, που απονέμεται κάθε χρόνο στο καλύτερο νορβηγικό αστυνομικό. Μεταξύ 1972 και 1976, ο ετήσιος αριθμός αστυνομικών βιβλίων αυξήθηκε από 3-4 στα 20. Για πρώτη φορά φαίνεται πως είναι δυνατόν να κάνει ένα συγγραφέας καριέρα γράφοντας αστυνομικά. Και κάποιοι από όσους εμφανίστηκαν τότε εξακολουθούν να είναι ενεργοί για πολλά χρόνια μετά. Οι πιο διάσημοι από αυτούς εμπνεύστηκαν μεν από την Χεβάλ και τον Βαλέ και τον Μακμπέιν, αλλά περισσότερο από τα κατασκοπικά θρίλερ του Τζον Λε Καρέ και ιδιαίτερα από τα σκληρά αστυνομικά του Χάμετ και του Τσάντλερ. Οι σημαντικότεροι εκπρόσωποι της περίοδου είναι ο Μίσελετ, ο Σκάγκεν και ο Στόλεσεν. Ο Γιούν Μίσελετ είχε εργαστεί ως ναυτικός, δημοσιογράφος και εκδότης και ήταν επίσης σημαντική μορφή της νορβηγικής αριστεράς. Το 1975 εκδόθηκαν τα δύο πρώτα μυθιστορήματα της σειράς του, με ήρωα τον κομμουνιστή αστυνομικό Βίλχεμ Τίγκεσεν. Το μυθιστόρημα «Ο τρομοκράτης του Τίγκεσεν» που εκδόθηκε το 1989 αποδείχθηκε με τραγικό τρόπο προφητικό. Το βιβλίο αναφέρεται σε έναν διαταραγμένο ακροδεξιό που σκοτώνει πολλούς ανθρώπους σε ένα νησί κοντά στο Όσλο. Και ο συγγραφέας δηλώνει κατάπληκτος, ύστερα από χρόνια, από την τρομακτική ομοιότητα της υπόθεσης με τη σφαγή στο νησί Ήτεγια το 2011. Ο Μίσελετ ήταν ένας από τους πιο αγαπητούς συγγραφείς στην Νορβηγία και είχε τιμηθεί με διάφορα βραβεία, μεταξύ των οποίων και δύο Ρίβερτον. Πέθανε πέρσι το 2018. Ο Φρέντρικ Σκάγκεν δημοσίευσε το πρώτο του μυθιστόρημα, το πολιτικό θρίλερ «Η Λύκη», το 1978. Έχει γράψει πολύ procedural, κατασκοπικά και θρίλερ και χαρακτηριστικό του είναι ότι δευτερεύοντες χαρακτήρες από ένα μυθιστόρημα παίζουν κύριο ρόλο σε άλλα μυθιστόρημα. Το πρώτο ίσως γνωστό όνομα που θα ακουστεί σήμερα εδώ, ο Γκούνα Στόλεσεν, αρχικά ασχολείται με πολλοί procedural που είχαν στοιχεία πολιτικής άτυρας και αργότερα στράφηκε στα hard boil. Όπως αναφέρει ο ίδιος, εμπνέεται από Αμερικανούς και Βρετανούς συγγραφείς και κυρίως από την Αγία Τριάδα του Αμερικανικού αστυνομικού, τον Χάμετ, τον
Τσάρλετ και τον Μακδόναλντ. Ο ήρωας του Στόλεσεν, ο Μαρκ Βέουν, είναι ο πρώτος διάσημος ιδιωτικός detective της σύγχρονης νορβηγικής αστυνομικής λογοτεχνίας. Ο αρχιτυπικός μοναχικός λύκος στην παράδοση του αμερικανικού hard boiled. Είναι διαζευμένος πατέρας με ένα γιο, ευαίσθητος αλλά και επίμονος, αφιερώνεται με πάθος στις υποθέσεις που αναλαμβάνει και δουλεύει σκληρά, μεθοδικά και ανυποχώρητα. Έχει πρόβλημα με το αλκοόλ και οι σχέσεις του με την αστυνομία δεν είναι και οι καλύτερες. Είναι κοινωνικοπολιτικά συνειδητοποιημένος, ένας κλασικός εκπρόσωπος της γενιάς του 1968. Ο Στόλεσεν έχει γράψει 19 μυθιστορήματα με τον Βέου, στα οποία ασχολείται με τα ναρκωτικά, την πορνεία, τη βία ενάντια στις γυναίκες, τη μετανάστευση και τις σημαντικές αλλαγές που επέφερε στην νορβηγική κοινωνία ο τεράστιος πλούτος από τη βιομηχανία του πετρελαίου, αλλά και με το παρελθόν της χώρας κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο Στόλεσεν, δεξιοτέχνης στην καλοδουλεμένη, δυνατή, λεπτομερή κλασική πλοκή των μυθιστορημάτων, είναι ένας από τους πιο σημαντικούς νορβηγούς συγγραφείς αστυνομικής λογοτεχνίας του 20ου αιώνα και από τους πιο σημαντικούς εκπροσώπους του σκληρού αλλά και ποιητικού αστυνομικού. Κατά τη δεκαετία του 1980, οι παραπάνω συγγραφείς καθιερώθηκαν στην αστυνομική λογοτεχνία, αλλά το πιο σημαντικό ίσως, χαρακτηριστικό αυτής της περίοδου, είναι η εμφάνιση μιας γυναίκας η οποία ανοίγει τον δρόμο για το φεμινιστικό αστυνομικό μυθιστόρημα στην Νορβηγία και γενικότερα ίσως στη Σκανδιναβία. Η Kim Smoge, η πρώτη γυναίκα εκπαιδευτής καταλύσεων, δηλαδή δούλευε σε ένα παραδοσιακά ανδροκρατούμενο χώρο, όπως ήταν και η αστυνομική λογοτεχνία εκείνης εποχής, έκανε την εμφάνισή της το 1983 με το αστυνομικό θρίλερ «Μυχτερινή κατάδυση» και κέρδισε το βραβείο Ρίβερτον. Τα βιβλία της ασχολούνται με θέματα όπως τα ναρκωτικά και το τράφικ. Μία ηρωίδα της, η αστυνομικός Άννη Κιν Χάλβορσεν, θεωρείται από την Άννη Χολτ ως πρόγονος όλων των σκανδιναβών γυναικών detectives. Και φτάνουμε στα πρόσφατα, η νέα χρυσή εποχή από τα τέλη του 20ου αιώνα μέχρι τις μέρες μας. Οι σημαντικές κοινωνικο-οικονομικές και πολιτικές εξελίξεις από τη δεκαετία του 90 και μετά επηρεάζουν και την Νορβηγία παρά την ισχυρή οικονομική θέση και το υψηλό επίπεδο ευημερίας της χώρας. Οι επιπτώσεις που έχουν οι αλλαγές στις προνοιακές πολιτικές σε ευάλωτες ομάδες, όπως οι ηλικιωμένοι, ανάπηροι κλπ, η βία ενάντια στις γυναίκες, η χρήση ναρκωτικών και οι νέες μορφές οργανωμένου εγκλήματος, αποτελούν προβλήματα για την νορβηγική κοινωνία που απασχολούν τους συγγραφείς αστυνομικής λογοτεχνίας. Το ίδιο συμβαίνει με τις συνέπειες αυξημένης μετανάστευσης, αλλά και την αναβίωση του ρατσισμού και την αύξηση των εγκλημάτων προκατάληψης. Η επανεκτέταση της ιστορίας της χώρας κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά και αποκαλύψεις δημοσιογραφικών και επίσημων ερευνών για την περίοδο του ψυχρού πολέμου, θέτουν σοβαρά ερωτήματα για ζητήματα σχετικά με τις εθνικές αφηγήσεις, όπως η καθολική αντίσταση στους Γερμανούς, και τις ιστορικές σχέσεις της χώρας με τον ναζισμό, αλλά και για σημαντικά θέματα πολιτικής, όπως η τήρηση των δημοκρατικών διαδικασιών, η διαφάνεια και η απόδοση λόγου των κρατικών υπηρεσιών κλπ. Από την πρώτη δεκαετία του 21ου αιώνα, οι συνέπειες της πρωτόγνωρης μεταναστευτικής προσφυγικής κρίσης, όπως η εξάπλωση της ισλαμοφοβίας και η συνεχιζόμενη αύξηση της δύναμης ακροδεξιών δυνάμεων, φτάνουν μέχρι την Νορβηγία, με αποκορύφωμα τη σφαγή της Ίτεγια από τον τρομοκράτη της εξτρεμιστικής δεξιάς, Anders Behring Breivik, που προκαλεί σοκ στη χώρα και διεθνώς. Σε αυτές τις συνθήκες, και ενώ έχει αρχίσει ήδη το διεθνές ενδιαφέρον για τη σουηδική αστυνομική λογοτεχνία, το είδος γνωρίζει σημαντική ανάπτυξη, με την εμφάνιση πολλών νέων συγγραφέων με μεγάλη διεθνή πλέον απήχηση, που αποκαλύπτουν με ρεαλισμό και ευαισθησία τις κοινωνικές παθογένειες κάτω από την ήρεμη επιφάνεια, ερμηνεύουν εκ νέου το εθνικό παρελθόν και περιγράφουν την ακροδεξιά απειλή αρκετά χρόνια πριν τα δραματικά γεγονότα του 2011. Ένα βασικό χαρακτηριστικό αυτής της νέας χρυσής εποχής είναι η εμφάνιση αρκετών γυναικών νέων συγγραφέων,
που όμως δεν συνεχίζεται μετά τη δεκαετία του 1990. Οι περισσότερες από αυτές ακολουθούν φεμινιστικές κατευθύνσεις και πολλές εστιάζουν το ενδιαφέρον τους σε θέματα σχετικά με την πρόνοια για τα παιδιά και τη βία ενάντια στις γυναίκες. Άλλο χαρακτηριστικό της περίοδου, εκτός από την σαφή κοινωνικοπολιτική κριτική που ασκείται από τους συγγραφείς, είναι και η τοποθέτηση της πλοκής μυθιστορημάτων στην Ήπεθρο, εκτός των μεγάλων πόλεων. Ενώ σε κάποιες περιπτώσεις αυτά παίρνουν ένα διεθνή χαρακτήρα, καθώς τοποθετούνται και σε άλλες χώρες. Ο Σελ Ολαντάλ δημοσιεύει το πρώτο του βιβλίο το 1993. Στη σειρά των μυθιστορημάτων του, κεντρικοί χαρακτήρες είναι ο επιθεωρητής Γκούναρ Στράντα και ο βοηθός του Φρανκ Φρέλικ. Ο πρώτος είναι χείρος, κυνικός και στριφνός, αλλά και συχνά ανθρώπινος, με κάποια προβλήματα υγείας λόγω του καπνίσματος και στον ελεύθερο χρόνο του φλωρίζει τον κήπο της μικρής γυναίκας του. Ο Φρέλικ είναι νεότερος και πιο ευαίσθητος και πιο αυθόρμητος, συγγνώμη, πιο μορφωμένος από τη συνεργάτη του και σταδιακά φαίνεται να εκτιμά την εμπειρία και τη διέστηση του Γκούναρ Στράντα. Ο Ντάλ δεν έχει σχέση με τον Σουηδό Ντάλ, σχολιάζει με καυστικό τρόπο τα κακό σκήμενα της νορβηγικής κοινωνίας και ασχολείται με θέματα όπως οι ζωές των τοξικοεξαρτημένων, το οργανωμένο έγκλημα, αλλά και την περίοδο της ναζιστικής κατοχής και το ολοκαύτωμα. Όπως δηλώνει ο ίδιος, είμαι της παλιάς σχολής, που σημαίνει ότι θέλω να διατηρώ έναν ρεαλισμό στα βιβλία μου και αυτό αποκλείει μία από τις σημερινές τάσεις που κλείνει προς τον εντυπωσιασμό και προς τους πολύ εφευρετικούς κατά συρροήν δολοφόνους. Η Άνε Χολτ, δικηγόρος, δημοσιογράφος, δημόσια κατήγορος και για ένα μικρό διάστημα 1966-1997 υπουργός δικαιοσύνης, είναι η πιο διάσημη διεθνώς νορβηγίδα συγγραφέας αστυνομικών με δύο σειρές μυθιστορημάτων, μάλιστα πέρσι ξεκίνησε και μια τρίτη σειρά. Το δεύτερο βιβλίο κυκλοφορεί τώρα στην Νορβηγία, στα αγγλικά κυκλοφορεί μόνο το πρώτο. Σειρές που έχουν πρωταγωνίστριες γυναίκες. Στην πρώτη, κεντρικός χαρακτήρας είναι η detective και κατόπιν αρχιεπιθεωρήτρια Χάνε Βίλχεμσεν και στη δεύτερη, η ψυχολόγος και πρώην προφάιλερ του FBI, Ιωάννε Βίκ, με τον επιθεωρητή Ίνβαρ Στούμπερ. Η Χάνε Βίλχεμσεν είναι η πρώτη λεσβία ηρωίδα στην Νορβηγική και η πιο διάσημη στη Βόρεια αστυνομική λογοτεχνία. Είναι μια έξυπνη και ιδιαίτερα ικανή αστυνομικός, παραμένει οργισμένη για τις αδικίες που βλέπει γύρω της και αποφασισμένη να τις διορθώσει, ενώ είναι καυστικά κριτική απέναντι στις κυρίαρχες κοινωνικές αξίες. Θέματα που απασχολούν τη Χολτ είναι τα ναρκωτικά, η βία ενάντια στις γυναίκες και στα παιδιά, και ιδιαίτερα ο βιασμός, οι περιπτώσεις αποτυχίας των σχετικών προνοιακών πολιτικών, οι πολιτικές μηχανογραφίες, η κυβερνητική διαφορά και η νεοναζιστική απειλή. Με τα μυθιστορήματα και των δύο σειρών της, χωρίς να καταφεύγει σε εύκολες λύσεις, θέτει σημαντικά κοινωνικοπολιτικά προβλήματα και εκφράζει τη συμπάθειά της στους αγνοημένους από την κοινωνία, ενώ δίνει ιδιαίτερη σημασία στο θέμα της ένταξης των ξένων και ειδικά αυτών που προέρχονται από μουσουλμανικές χώρες, καθώς και στα δικαιώματα των μεταναστών. Άλλωστε, η ίδια τονίζει, από τη στιγμή που ένα έγκλημα δεν μπορεί να ερμηνευθεί πλήρως χωρίς να περιγραφεί πιστά και η κοινωνία στην οποία διαπράτεται, ελπίζω ότι θέτω σημαντικά πολιτικά ζητήματα. Ένα καλό αστυνομικό μυθιστόρημα έχει την ικανότητα να δίνει μία εικόνα της κοινωνίας, καθώς η αστυνομική λογοτεχνία σχετίζεται με και ανατέμνει τις πιο σκοτεινές πλευρές της κοινωνίας. Το πρώτο αστυνομικό μυθιστόρημα της Χιέρς της ΕΕΝ κυκλοφορεί το 1991. Η ηρωίδα της, Μάργαρετ Μος, είναι ένας ενδιαφέρον και ελκυστικός χαρακτήρας, μία σκληρή ιδιωτική detective, πρώην ηθοποιός, θαραλέα, έξυπνη και συχνά αυτοσαρκαστική. Αποτελεί, όπως έχει χαρακτηριστικά υποθεί, τη θηλυκή εκδοχή του τυπικού ατιμέλη του άντρα detective, δοσμένη με ένα άτακτο χαμόγελο. Η ΣΕΕΝ αντιμετωπίζει με ευαισθησία τα προβλήματα και τους φόβους των γυναικών και γράφει ζωντανά με οξυδέρκεια, χιούμορ και αιχμιούς διαλόγους. Η πρώτη εμφάνιση της Κάριν Φόσουν γίνεται το 1995,
με ένα σκοτεινό ψυχολογικό πολύπλοκο σύντουρα. Πρωταγωνιστής των βιβλίων της είναι ο επιθεωρητής Conrad Sayer, ένας χείρος μεσήλικας, ο οποίος ζει μια σχετικά ήσυχη ζωή και έχει καλές σχέσεις με την κόρη του και τον υιοθετημένο γιο της από τη Σομαλία. Είναι σχετικά υγιής, δεν έχει προβλήματα εξαιτίας δυσλειτουργικής οικογένειας, δεν βγαίνει εκτός ελέγχου και δεν έχει εξάρτηση από το αλκοόλ. Οι μόνες αμαρτίες του είναι τα στριφτά τσιγάρα και το ουίσκι που πίνει στο τέλος της ημέρας, καθώς σκέφτεται τις υποθέσεις του με το σκύλο του να είναι εξαπλωμένο στα πόδια του. Είναι συναισθαλμένος, έχει αίσθηση του χιούμορ, παίρνει πολύ σοβαρά τη δουλειά του, διακρίνεται για τη βαθιά συμπόνια του, είναι έξυπνος, υπομονετικός, επίμονος και αξιόπιστος. Η Φόρσουν τοποθετεί τα μυθιστορήματά της σε μικρές κομοπόλεις και αγροτικές περιοχές που παίζουν σημαντικό ρόλο στη συνολική ατμόσφαιρα. Στα τοπία της υπάρχει αίσθηση κάτι σάπιου που τα καταστρέφει και τα διαποτίζει σιγά σιγά με ψυχολογική ένταση. Και κάτω από την ακίνητη επιφάνεια της καθημερινής ρουτίνας της μικρής κομόπολης παραμονεύει μια εκολαπτώμενη βία. Εστιάζει το ενδιαφέρον της στις μακροχρόνιες συνέπειες του εγκλήματος, στα άτομα και στην κοινωνία. Στα σκοτεινά της μυθιστορήματα αποφεύγει εντυπωσιακά θέματα, όπως η διαφορά της αστυνομίας, και ασχολείται με τα μόνιμα σημάδια που αφήνει το έγκλημα, την έννοια της δικαιοσύνης, τις γκρίζες περιοχές μεταξύ καλού και κακού, τις λανθασμένες κρίσεις και την απελπισία που μπορούν εύκολα να κλιμακωθούν σε πράξεις βίας. Η Φόσουμ είναι μία από τις μεγαλύτερες στιλίστες ανάμεσα στους σύγχρονους νορβηγούς συγγραφείς και τα τελευταία ιδιαίτερα βιβλία της συχνά τελειώνουν αφήνοντας ερωτηματικά αντί να επιβεβαιώνουν ότι αποκαλύφθηκε η αλήθεια. Φτάνουμε και στον rock star της νορβηγικής αστυνομικής λογοτεχνίας. Ο Γιου Νέσμπε, ο πιο διάσημος σήμερα διεθνός νορβηγός συγγραφέας, κάνει την πρώτη εμφάνισή του το 1997, λογοτεχνική εμφάνιση, με την Νυχτερίδα. Ο πρωταγωνιστής του, ο επιθεωρητής Χάρι Χούλε, ή Χόλε στα κάθε μας, είναι ο πιο γνωστός ήρωας του σύγχρονου σκανδιναβικού πολίτη στο Σίτζοραλ, μετά τον Βαλάντερ του Μάνκελ. Είναι ο σκληροτράχυλος, ανυπότακτος αστυνομικός που δημιουργεί πελάδες, έχει ταλέντο στο να λύνει δύσκολες υποθέσεις, ενώ καταφεύγει συχνά σε ανορθόδοξες μεθόδους για να το πετύχει, έρχεται σε αντίθεση με τους ανωτέρους του, δημιουργεί αντιπάθειες στους αδέλφους του και παραβαίνει και ο ίδιος τον νόμο. Ο Χάρι είναι νεότερος και ίσως πιο αποξενωμένος κοινωνικά από τους άλλους διάσημους βόρειους ήρωες. Συνήθως χάνει τους ανθρώπους που αγαπά, κάποιες φορές με τραγικό τρόπο. Καθοριστικό ρόλο στη ζωή του παίζει η μπερδεμένη σχέση με το μεγάλο του έρωτα, τη Ράκελ, ενώ τα οικογενειακά του προβλήματα έχουν να κάνουν με τον γέρο πατέρα του και τη μικρότερη αδελφή του που πάσχει από το σύνδρομο Down. Έχει ελάχιστους φίλους, κυρίως από την εργατική ή μικροαστική τάξη ή μετανάστες. Ζει διαρκώς στα όρια και υποφέρει από αθεράπευτες εξαρτήσεις, κυρίως από αλκοολισμό, τον οποίο προσπαθεί κατά διαστήματα να ελέγξει. Είναι τελικά ένας βίαιος και ταυτόχρονα αθεράπευτα ρομαντικός ήρωας, που όπως αναφέρει ο Νέσμε, διαρκώς συνομιλεί με τους φόβους του. Δεν έχει άλλη επιλογή. Οι δαίμονές του είναι συνέχεια παρόντες. Δεν χρειάζεται να τους ψάξει. Το Όσλο παίζει έναν ιδιαίτερο ρόλο στα βιβλία με ήρωα τον Χάρι, αλλά ο Νέσμε, ακολουθώντας την τάση και άλλων συγγραφέων, τοποθετεί την πλοκή των ιστορημάτων του και σε άλλες χώρες ή ακόμη και σε άλλες υπήρους. Ο Νέσμε εντοπίζει και ασκεί έντονη κριτική στις δρομές του κράτους πρόνοιας. Ασχολείται με τη βία ενάντια στις γυναίκες, με προβλήματα σχετικά με τη γονική ιδιότητα, κυρίως την πατρότητα, ζητήματα διαφθοράς της αστυνομίας, αλλά και του πολιτικού συστήματος, και επανεμφάνισης του ρατσισμού και του ναζισμού, και επανεξετάζει την επίσημη ιστορία της Νορβηγίας κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Από τα βιβλία του δεν λείπουν αναφορές και σε διεθνή θέματα, όπως οι συνέπειες του πολέμου της Ιουγκοσλαβίας, η πολιτική κατάσταση στη Νότια Αφρική κλπ. Κάποιες φορές οι σκηνές υπερβολικής βίας χαρακτηρίζουν τα βιβλία του σε αντίθεση ίσως με αυτά άλλων οδηγών. Όπως ομολογεί ο ίδιος ο συγγραφέας, μιλώντας για το «Ηλεοπάρδαλη», είχε εκδοθεί στην Αγγλία το 2009, το πιο βίαιο βιβλίο που είχε γράψει μέχρι τότε, είχε αναρωτηθεί
αν η βία που περιγράφεται εξυπηρετούσε το σκοπό της υπόθεσης ή αν ο ίδιος, με δικά του λόγια, είχε παρασυρθεί από τον εντυπωσιασμό, αν είχε υποκύψει σε μια ανελαίτη γοητεία που ασκεί ο πόνος. Έχει γράψει και αυτόνομα αστυνομικά που φαίνεται ότι δεν έχουν τη δύναμη των βιβλίων της σειράς του Χάρη. Αν και μερικές φορές ο Νέσμπε δείχνει να έχει πρόβλημα να ελέγχει το υλικό του, μάλιστα από κάποιες πλευρές έχει τονιστεί ο πλατιασμός του, που είναι ορατός και στην έκταση των βιβλίων του, λίγοι μπορούν να αμφισβητήσουν τη δύναμη της αφήγησής του. Αδιάψευστος μάρτυρας είναι οι αναδρομές στο ανατολικό μέτωπο που βρίσκουμε στο Κοκκινολέμι, ένα βιβλίο που έχει ιδιαίτερη σημασία για τον Νέσμπε, ίσως μας δοθεί η ευκαιρία να το πούμε, αλλά και την ικανότητά του να υφαίνει τα μυθιστορήματά του σε ένα συνεχές όλον ως μέρη της ιστορίας του Χάρη. Η τρίτη χρυσή εποχή συνεχίζεται μετά από τη δεκαετία του 90 και την πρώτη δεκαετία του 21ου αιώνα, με την εμφάνιση αρκετών νέων συγγραφέων. Ο Γέρν Λίερ Χόρστ, πρώην στέλεχος της Νορβηγικής Αστυνομίας με 20ετή εμπειρία, εγκρίνει το 2004 το πρώτο μυθιστόρημα με πρωταγωνιστή τον επιθεωρητή Βίλιαμ Βίστιν. Ο Βίστιν δεν ακολουθεί το γνωστό πρότυπο του εξιθενωμένου από τη δουλειά και τα προσωπικά προβλήματα, εθισμένου στο αλκοόλ ήρωα των περισσότερων σκανδιναβών συγγραφέων. Όπως δηλώνει ο δημιουργός του, είχα βαρεθεί όλους τους μέθησους που εξιχνιάζουν εγκλήματα στην νορβηγική αστυνομική λογοτεχνία και έτσι έκανα τον Βίστιν πιο συμπαθητικό, τον έκανα να μοιάζει περισσότερο με τον αστυνομικό που ήξερα από την καθημερινή δουλειά μου. Είναι ένας χείρος που προσπαθεί να ξαναφτιάξει τη ζωή του, ένας έντιμος, καλόκαρδος, ειλικρινής άνθρωπος, προσεκτικός και σκληρά εργαζόμενος αστυνομικός, που πιστεύει στην δικαιοσύνη και προσπαθεί να εξιχνιάσει στο πλαίσιο των κανόνων τις υποθέσεις που αναλαμβάνει. Αυτό βεβαίως δεν σημαίνει ότι αποφεύγει τις συγκρούσεις με τους συναδέλφους του ή ότι η προσωπική του ζωή είναι ανέφερη. Στα βιβλία του Λίερ Χόρστ δεν υπάρχουν συχνά ιδιαίτερα βίαιες σκηνές και φρικιαστικά οικογενειακά μυστικά, αλλά δίνεται μεγαλύτερο βάρος στην προσεκτικά δομημένη πλοκή, στη λεπτομερή περιγραφή των αστυνομικών ερευνών και στους ανθρώπινους αληθινούς χαρακτήρες. Πρόκειται για σημαντικά, σχολαστικά, αξιόπιστα και σύνθετα police procedural, χωρίς περιττά στολίδια και εντυπωσιασμούς, τα οποία συχνά αναφέρονται σε θέματα όπως η μετανάστευση, ο ρατσισμός, το trafficking, το λαθρεμπόριο όπλων και ναρκωτικών κλπ. Ο Hans Olav Lahlum, ιστορικός, σκακιστής και συγγραφέας, εξέδωσε το πρώτο του αστυνομικό μυθιστόρημα το 2010 και με αυτό συστήνει στους αναγνώστες του τους δύο ενδιαφέροντες κεντρικούς χαρακτήρες της σειράς. Τον detective και κατόπιν επιθεωρητή της αστυνομίας Colbjørn Christensen και την Patricia Borgman, μια πανέξυπνη νεαρή γυναίκα που ζει καθυλωμένη σε αναπηρική καρέκλα μετά από ένα φοβερό ατύχημα. Πρόκειται για δύο πολύ διαφορετικούς ανθρώπους με κοινό ενδιαφέρον την εξιχνίαση των εγκλημάτων, η σχέση μεταξύ των οποίων γίνεται σταδιακά πιο στενή και ταυτόχρονα πιο πολύπλοκη. Τα βιβλία του Lahlum είναι αρκετά διαφορετικά από τα περισσότερα της βόρειας αστυνομικής λογοτεχνίας. Αποτελούν ιστορικά αστυνομικά, τοποθετούνται στα τέλη της δεκαετίας του 60 και στις αρχές της δεκαετίας του 70, ένα συνδυασμό πολύ procedural και κλασικού αστυνομικού. Ο Samuel Björk, ο θεατρικός συγγραφέας και μουσικός, εμφανίζεται στον χώρο της αστυνομικής λογοτεχνίας το 2013. Με το πρώτο μυθιστόρημα της σειράς, με πρωταγωνιστές τη Μία Κρούγκερ και τον Χόλγκερ Μούνκ. Ένας βασικός λόγος επιτυχίας των βιβλίων είναι ακριβώς οι δύο κεντρικοί χαρακτήρες και η σχέση μεταξύ τους. Η Κρούγκερ είναι μια πανέξυπνη νέα γυναίκα, μια εξαιρετική ερευνήτρια, η οποία έχει ιδιαίτερη ικανότητα να κατανοεί τόσο τους δράστες όσο και τα θύματα, χάρη στην ενσυναίσθηση και την ευφυΐα της. Ταυτόχρονα είναι ιδιαίτερα προβληματική και μερικές φορές αυτοκαταστροφική, αφού η ζωή της καθορίζεται από την απώλεια της δίδυμης αδελφής της, που έχει πεθάνει από υπερβολική δόση ναρκωτικών. Από την άλλη πλευρά, ο Χόλγκερ, επικεφαλής ειδικής ομάδας του Τμήματος των Ανθρωποκτονιών, είναι μία πατρική φιγούρα, ένας αξιαγάπητος, αν και ενίοτε στιφνός χαρακτήρας,
με προβληματική οικογενειακή ζωή. Είναι διαζευμένος, αλλά ακόμη ερωτευμένος με την πρώην γυναίκα του. Έχει συνειδητοποιήσει πόσο έχει παραμελήσει αυτήν και την κόρη τους για χάρη της δουλειάς και λατρεύει την μικρή εγγονή του. Είχε ξεχωρίσει τη μία για τις ικανότητές της από τότε που αυτή φοιτούσε στην αστυνομική ακαδημία και την πήρε στην ομάδα του. Την προσέχει και την προστατεύει, φροντίζει να της αναθέτει σύνθετες και δύσκολες υποθέσεις που την αποσπούν από τα προβλήματά της και γενικά αποτελεί ένα σταθερό σημείο, ένα σημείο αναφοράς στην ταραγμένη ζωή της. Ο Μπιέρκ κατορθώνει να δημιουργεί περίπλοκα, σκοτεινά, συναρπαστικά μυθιστορήματα με έντονα στοιχεία ψυχολογικού θρίλερ και να συνδυάζει με επιτυχία διαφορετικές υποθέσεις. Λίγα τελευταία ακόμη λόγια, αντί για επίλογο σχετικά με την Νορβηγική Αστυνομική Λογοτεχνία. Όπως και στις αστυνομικές λογοτεχνίες των άλλων βόρειων χωρών, έτσι και στην Νορβηγική, είναι δυνατόν να ανιχνευτούν κάποια χαρακτηριστικά, τα οποία μπορεί να τις προσδίδουν ιδιαιτερότητες, χωρίς ωστόσο οι φωνές των συγγραφέων να είναι πολύ διαφορετικές από αυτές των άλλων βόρειων συναδέλφων τους. Καταρχάς, η κυρίαρχη φόρμα στην υπόθεση των σύγχρονων νορβηγικών αστυνομικών μυθιστορημάτων είναι η συνηθισμένη. Διάπραξη εγκλήματος ή εγκλημάτων από ένα ή περισσότερα άγνωστα άτομα, εξιχνίαση από τα πρόσωπα που ερευνούν και απρόσμενο τέλος. Η αφήγηση της ιστορίας από την πλευρά του δράστη είναι σχετικά σπάνια. Αν και το πιο διαδεδομένο υποείδος είναι το police procedural, υπάρχει, σε σύγκριση με τις άλλες βόρειες χώρες, μία ισχυρή παράδοση του hard-boiled και των ιδιωτικών detectives, η οποία μπορεί να έχει τις ρίζες της στη δυσπιστία απέναντι στην αστυνομία, ήδη από την ναζιστική κατοχή και την κυβέρνηση που ήστηκε. Η νορβηγική αστυνομική λογοτεχνία θεωρείται ως λιγότερο ευρωπαϊκή και περισσότερο τοπική σε σύγκριση με τη δανική και τη σουηδική και ως πιο ήρεμη με περισσότερο τοπίο, λιγότερη δράση και αδρεναλίνη από τη σουηδική. Σημειώνεται ακόμη ότι οι νορβηγοί συγγραφείς εστιάζουν το ενδιαφέρον τους στις λεπτομέρειες του μυστηρίου περισσότερο από ό,τι άλλοι σκανδιναβοί και ότι τα εγκλήματα με τα οποία ασχολούνται έχουν σχεδόν πάντα ως κίνητρο την απληστία, τη ζήλια ή το σεξ. Πάντως είναι φανερό, το έχετε διαπιστώσει κι εσείς διαβάζοντας κάποια βιβλία, ότι κάποιες από τις παραπάνω παρατηρήσεις δεν φαίνεται να ισχύουν για μερικούς από τους πιο σύγχρονους και πιο διάσημους νορβηγούς συγγραφείς, όπως ο Νέβη. Επισημαίνεται ακόμη ότι κάποια νορβηγικά χαρακτηριστικά που έχουν αναπτυχθεί λόγω της γεωγραφικής απόστασης και τη σχετική απομόνωση τη χώρα επί πολλά χρόνια, όπως η επιφυλακτικότητα, η καταπίεση των συναισθημάτων, η καχυποψία και η φαινομενική απάθεια, φαίνεται να επιμένουν και στην αστυνομική λογοτεχνία. Οι νορβηγοί συγγραφείς συχνά δέχονται ότι αυτά τα χαρακτηριστικά δημιουργούν αλλά και καλύπτουν ισχυρές ψυχολογικές ορμές, υπεύθυνες για τρομακτικά εγκλήματα, τα οποία μπορεί εύκολα να μείνουν κρυφά για πολύ καιρό, τόσο εύκολα σε ένα διαμέρισμα μεγάλης πόλης, όσο και σε ένα απομονωμένο δάσος. Βεβαίως, από τα σύγχρονα νορβηγικά μυθιστορήματα, δεν θα μπορούσε να λείπει ένα σημαντικό στοιχείο της βόρειας αστυνομικής λογοτεχνίας, η κοινωνικοπολιτική κριτική. Σχεδόν πάντα υπάρχει ένα κοινωνικό, πολιτικό ή ηθικό μήνυμα και η αποκάλυψη του προσώπου που διέπραξε το έγκλημα οδηγεί επίσης σε μία αποκάλυψη των κοινωνικών συνθηκών στις οποίες αυτό διαπράχθηκε. Ο λογοτεχνικά επιδέξιος χειρισμός αυτής της κριτικής και η ένταξή της στην αστυνομική πλοκή δίνει δύναμη στα αστυνομικά μυθιστορήματα. Βεβαίως δεν ξέρουμε τι επιφυλάσσει το μέλλον για την νορβηγική αστυνομική λογοτεχνία. Όμως η μεγάλη διεθνής επιτυχία από τα τέλη του 20ου αιώνα μέχρι και σήμερα, αλλά και η εμφάνιση και η καθιέρωση νεότερων, αλλά δυστυχώς μόνο ανδρών γυναικών από τη δεκαετία 90 και μετά, φαίνεται να δείχνουν ότι στο ερώτημα πότε ήταν η πραγματικά χρυσή εποχή της νορβηγικής αστυνομικής λογοτεχνίας, η απάντηση δεν μπορεί να είναι παρά τώρα. Ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας.